Κατάλαβα. Hello, σε ακόμα ένα βίντεο. Πήρω το αμάξι. Γάμο το σήμερα είναι το πότε το άντε άζω μιλάω το πρώτο μου vlog. Αυτά. Τώρα πάμε ξέρω στο σούπερ μάρκετ. Ωραία, ακούγεται πολύ ήχος. Αυτά. Και περιμένετε λίγο. Ωραία, μπήκαμε και δεν ξέρω τι να πάρω. Μαλάκα, τι είναι αυτά. Yo. Ψάχνουμε εμένα. Yo. Και κάπου εδώ που θα τελειώσει το βίντεο, like, subscribe, share το βίντεο και ένα comment κάτω. Yo. Και bye.